Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, και πάμε στο πολιτικό ρεπορτάζ, καθώς την Κυριακή το πρωί, 17 Απριλίου, θα βρεθεί στην Κοζάνη ο νέος πρόεδρος του Κινάλ Πασόκ, ο Νίκος Ανδρουλάκης. Αφορμή το προσυνέδριο για την ενέργεια που διοργανώνει το κόμμα του Κινάλ. Για το κίνημα αλλαγής θα κουβεντιάσουμε λοιπόν και για την εκδήλωση αυτή, καθώς στην εκδήλωση για την ενέργεια θα συμμετέχουν επίσης ο τομεάρχης ενέργειας ο Γιώργος Αρβαντίδης, αλλά και ο πρώην υπουργός ο Γιάννης Ομανιάτης. Πάμε να τα κουβεντιάσουμε με τον κύριο Θοδωρίδη, τον γραμματέα του Κινάλ της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Κύριε Θοδωρίδη, καλησπέρα. Μιλάμε για την πρώτη επίσκεψη του Προέδρου μετά την ανάληψη των καθηκόντων του. Καλησπέρα κύριε Μαυρίδη, καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Ναι, είναι μια επίσκεψη που θα κάνει ο Νίκος Ανδρουλάκης την Κυριακή. Αυτό γίνεται στα πλαίσια μιας δράσης που κάνει το ΠΑΣΟΚ. Είναι μια ημερίδα. Εμείς την ονομάζουμε για μια κοινωνικά δίκαιη απάντηση στην ενεργειακή κρίση. Καταλαβαίνετε απόλυτα πως με όλα αυτά που συμβαίνουν, με την ακρίβεια, με τις ακρίβειες στις τιμές των καυσίμων, της ενέργειας, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Τα νοικοκυριά στενάζουν, πλέον τα εισοδήματα έχουν μειωθεί κατά πολύ και δεν μπορούμε να υπάρχει και φως οδούνες. Αυτή η μερίδα θα διεξαχθεί στην Κοζάνη στις 17 του μήνα, στην αίθουσα Ποντιακού Ελληνισμού, στις 11 η ώρα το πρωί. Εκτός από τον πρόεδρο ο οποίος θα μιλήσει, όπως καλά είπατε, θα είναι και ο γραμματέας του τομέα ενέργειας. Θα είναι ο Γιάννης Ομανιάτης, ο πρώην υπουργός. Θα είναι ο Βλάσης Οικονόμου, ο οποίος είναι διευθυντής του Ινστιτούτου Ευρωπαϊκής και Κλιματικής Πολιτικής. Θα είναι ο Χάρης Οδούκας, ο οποίος είναι και αναπληρωτής καθηγητής στο Πολυτεχνείο, ο Αρθρούς Ζερβός και άλλοι. Θα έχουμε όμως και παρεμβάσεις μετά το τέλος των εισηγητών και θεωρούμε ότι θα είναι μια πάρα πάρα πολύ καλή ημερίδα, με την έννοια θα υποθούν όλα. Εμάς βέβαια προσωπικά εδώ στην Κοζάνη μας είναι και το μεγάλο ζήτημα που μας απασχολεί πάντα και δεν είναι κάποιο άλλο από την απολυτοποίηση. Τώρα στην αυτή, οποία θα αναφερθούμε βέβαια. Ναι, τώρα αυτή η εκδήλωση, η ημερίδα για την ενέργεια έρχεται μετά και την, αν θέλετε, τη νέα στάση της κυβέρνησης απέναντι στην απολιγνητοποίηση, στην λειτουργία λιγνητικών μονάδων και την εξαγγελία που έκανε ο Πρωθυπουργός εδώ από την Κοζάνη επίσης για την παράταση λειτουργίας και των μονάδων αλλά και την αύξηση της εξορρυκτικής δραστηριότητας. Αυτό ενδεχομένως βγάζει κάποιους δικαιωμένους. Κύριε Μαυρίδη, εμείς αυτό και στα πλαίσια της απολιγνητοποίησης το έχουμε ζητήσει πάρα πολλές φορές. Προχθές ο Πρωθυπουργός εδώ από την Αγγένεια των Φωτοβολταϊκών των ΕΛΠΕΠ πλέον αυτό διαψεύστηκε με όλα αυτά που περίμενε μάλλον να συμβούνε, με αποτέλεσμα να μας πει τελείως απλά και κατανοητά ότι θα πρέπει οι μονάδες οι λιγνητικές μας να εξαλειτουργήσουν. Και φυσικά δεν μπορούσε να συμβεί κάτι άλλο. Αυτό βέβαια δεν περιμέναμε να γίνει όλη αυτή η μεγάλη ενεργειακή κρίση, γιατί οι λιγνητικές παραγωγές έχουν άμεση συνέπεια και με την ενεργειακή ασφάλεια μιας χώρας ολόκληρης. Τώρα δε που τα ενεργειακά πήγαν στα ύψη, καταλαβαίνετε πως ήταν και επιτακτική ανάγκη. Αλλά το ζήτημα ήταν ότι όλη αυτή η βιασύνη που είχαν στην περιοχή εδώ πέρα για την απολιγνητοποίηση την κάνανε χωρίς κάποιο σχέδιο. Θα μπορούσε κάλλιστα να υπάρχει ένα σχέδιο σε ένα πλάνο χρόνων και δεν μιλώ για ένα, δύο ή τρία, πέντε χρόνια, σε βάθος δεκαετιών, όπως κάνουν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, όπως είναι η Γερμανία, οι Ρουμανίες, οι Πολωνίες και πάει λέγοντας. Μπήκε βέβαια στη φιλοσοφία στο να λειτουργήσουν ξανά οι λιγνητικές μονάδες και να υπάρχει εξόρυξη λιγνίτη, γιατί δεν γίνεται κάτι άλλο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά αυτά θα πρέπει να έχουν προβλεφθεί εκ των προτέρων και όχι τώρα. Αλλά έστω και αργά, κύριε Μαυρίδη, είναι κάτι το θετικό αυτό. Το ζήτημα είναι ότι θα πρέπει όμως να προχωρήσει και σε άλλα. Εμείς αυτά ούτως ή άλλως τα λέγαμε και πιο μπροστά. Θα πρέπει να προχωρήσει και στο πλαφόν, στη ρήτρα αναπροσαρμογής όπως έχουμε επισημάνει. Όπως και στην φορολόγηση των υπερκερδών. Αυτά όλα είναι ζητήματα σοβαρά. Τα υπερκέρδη, αυτά τα ουρανοκατέβατα που λέει η Ευρώπη, πρέπει να επιστρέψουν πίσω στον κόσμο, διότι είναι πλέον δυσβάσταχτα τα βάρη στα νοικοκυριά. Δεν μπορούν να αποπληρώσουν τις υποχρεώσεις. Έχει φτωχοποιηθεί ο κόσμος. Είναι πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα.
Βάζουμε ανωτελεία. Τα υπόλοιπα το πρωί της Κυριακής, στην ημερίδα λοιπόν, στο κέντρο Ποντιακού Ελληνισμού, εδώ στην Κοζάνη, στις 11 το πρωί της Κυριακής, 17 Απριλίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ και θα σας περιμένουμε. Να είστε καλά.